είναι πολύ δύσκολα, είναι πολύ όμορφα ταυτόχρονα. Εγώ έχω τα πιο μικρά παιδάκια, μέχρι 8 χρονών. Ειδικά 5-6 χρονών δεν έχουν πάει ποτέ σχολείο, δεν έχουν ασχοληθεί, δεν έχουν πάει προσχολική αγωγή ποτέ, δεν ξέρουν να πιάνουν το μολύβι, προσπαθούμε σιγά σιγά. Στη γλώσσα μαθαίνουμε, κάνουμε λίγη προγραφή, μαθαίνουμε γραμματάκια, το α, το τα φωνήεντα και κάποιες λεξούλες στα ελληνικά. Τους μιλάω στα ελληνικά γιατί αυτός είναι ο στόχος και ο σκοπός. Σιγά σιγά να μιλήσουμε ελληνικά και μάλιστα από του χρόνου να μπουν στα πρωινά τμήματα ένταξης, στα σχολεία, μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά. Στα μαθηματικά τα πάμε λίγο καλύτερα, γιατί γνωρίζουν τους αριθμούς. Και γενικά πολύ παιχνίδι, πολύ χορό, πολύ μουσική, να νιώθουν όμορφα, να θέλουν να έρχονται εδώ σχολείο, να περνάνε καλά, γιατί πέρασαν πολλά πράγματα. Δουλεύουμε 5 ώρες τη μέρα, απόγευμα. Ήδη από την πρώτη στιγμή ήρθαν πάνω μας, είναι πολύ καλά παιδιά, πολύ χαρούμενα, σαν να μην πέρασαν τίποτα. Δηλαδή, πολύ αισιόδοξα, νομίζω είναι και πιο δυνατά. Η αλήθεια είναι ότι είναι κάτι πολύ πρωτόγνωρο, το κάνουμε ουσιαστικά πρώτη φορά, δηλαδή σε παιδιά που δεν μιλάνε καθόλου ελληνικά, αλλά αντέδρασαν όλοι πάρα πολύ θετικά. Εντάξει, είναι εμπειρία ζωής. Η καθημερινότητα, όπως είπα, είναι δύσκολη, αλλά πολύ ωραία. Δηλαδή, η πρόκληση είναι πολύ μεγάλη. Και έχουμε κυρίως στόχο μέχρι τον Ιούνιο αυτό, να μάθουν να μιλάνε λίγα ελληνικά και πιο πολύ να χαίρονται, να περνάνε καλά, να θέλουν να έρχονται εδώ. Εντάξει, θέλω να πιστεύω πως θα φτιάξω τα πράγματα, αλλά η κατάσταση επηρεάζει όλο τον κόσμο και την Ελληνόπουλα και τα πρωινά τμήματα και εννοείται επηρεάζει και εμάς ακόμα παραπάνω. Και να θέλουν, δεν μπορούν να δώσουν κάτι άλλο. Θέλω να πω και στους γονείς από την Ελληνόπουλα ότι αυτά τα παιδιά είναι ίδια με όλα, ότι πέρασαν πάρα πολλά πράγματα και ότι πρέπει όλοι να δίνουμε όσο παραπάνω αγάπη μπορούμε, γιατί τα ίδια μας δίνουν στο δεκαπλάσιο. Να κατανοήσουν την τρυφερή παιδική τους ηλικία και να τους βοηθήσουν, να τους δεχτούν στα πρωινά τμήματα, ώστε να βοηθηθούν τα ίδια τα παιδιά για καλύτερη ένταξη στην Ελλάδα, γιατί σύμφωνα και με κάποιες έρευνες μπορεί η απορρόφησή τους στην Ευρώπη που θέλουν οι ίδιοι να πάρει μέχρι και 18 χρόνια.